Πουλάκια μου, καλησπέρα σας, μπάμπης λουλές. Γιατί δίπλα μου για άλλη μια φορά και τον ευχαριστώ πάρα πολύ, είναι ο μοναδικός, ο αξιαγάπητος, αξιολάτρευτος, ο ανυπέρβλητος Billy the Spyman. Με τα σόβρακα είμαι με τα σόβρακα, ούτε να αλλάξω δεν μ' άφησε. Κάνεις μια μετάδοση, κράτα, αν όχι τα προσχήματα, τουλάχιστον ρε Καραγκιόζη, ρε νούμερο, μη λες ότι είδε, δηλαδή κατάλαβα, τι είδες ρε Ιωάννου. Είναι ντροπή, όχι μόνο για τους Ολυμπιακούς, είναι ντροπή και για τον Παναθηναϊκό αυτό που συμβαίνει. Δηλαδή ρε Γιαννακόπουλε ρε φίλε, με συγχωρείς, έχεις ρίξει τα εκατομμύρια. Αυτό τον Αταμάν, αυτό τον Καραγκιόζη, που έχει να δώσει το χέρι στον Μπαρτζόκα από τον Πάσχα. Γιατί το δίνει τυπικά, το δίνει. Δηλαδή τι είναι αυτό το πράγμα. Κάθε φορά να φεύγεις από το σέφρε, να παίρνεις τη δισκαλυφιέ. Τι έγινε πάλι, τι σε πείραξε πάλι. Αυτός ο Σερέλης, ο άνθρωπος έχει κουραστεί να βγει στην τηλεόραση. Και πάντα όταν χάνει δέχεται τη δεύτερη τεχνική ποινή, φεύγει. Ναι, γιατί βέβαια, αυτό το κλασικό. Δηλαδή δεν βλέπετε φάγατε 100 πόντους στο κεφάλι, αυτό δεν το βλέπετε δηλαδή. Άσε με τώρα, μην πεις πως συγχωρείτε. Όχι, δεν θα σε περιγράψω, γιατί αν σε περιγράψω τώρα και κάνει εικόνα ο κόσμος. Θα μας παίξει, πώς το λένε. Πάλι στο TikTok θα παίζει. Έπαιξες και χθες στο TikTok, θα παίξεις και σήμερα. Θα με πάρει ο Σιρινάκης για γυρίσματα. Ελεύθερα σουτ, να σας πω κάτι ρε παιδιά. Εγώ μας έχω αποδείξει με αντικειμενικός. Βαράγανε ελεύθερα σουτ και τα χάνανε. Τι θέλετε τώρα να κάνουμε. Τα παράπονά σας στον Αν, βάλτε το να βαράει τρίποντα. Τα παράπονά σας στον Ρογκαβόπουλο, το παλικάρι που χτύπησε, περαστικά του. Προς το παρόν Κωστάκι μου, δες τα highlights που το σήκωσα στο σπίτι σου και μια χαρά είσαι. Ρε, το κανονικά, πλέον και η ντροπή έχει πάψει να ντρέπεται πια. Γιατί κύριε Γιαννακόπουλε, τι έγινε πάλι. Μπορείς παρακαλώ να μας εξηγήσετε τι έγινε. Τι συνέβη. Διαμαρτυρήσει μήπως ήταν φάουλ στο Case Davis. Μα είναι δυνατόν. Τι να κάνουμε τώρα. Έγινε ένα ωραίο μάτς, επιθετικό και ο Παναθηναϊκός καλά έπαιξε. Επιθετικά δεν μπορούσε άλλο. Έκλασε. Τα έπαιξε. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν μπορούσε άλλο. Λογικό είναι. Δεν είναι κακό ρε παιδιά. Καλά παίξατε. Χάσατε. Δεν είναι κακό δηλαδή. Έλεος δηλαδή μια φορά ρε. Τουλάχιστον αγαπητέ πρόεδρε της ΚΑΕ Αμπελοκήπων, να σας πω ότι ο Ολυμπιακός σέβεται τον εθνικό ύμνο της χώρας. Και ένας φίλος μου με παίρνει τηλέφωνο στο ημίχρονο και μου λέει φίλε πραγματικά σου μιλάω και τον πιστεύω εννοείται. Το έχω βάλει στο mute. Ναι. Και το βλέπω στο mute το παιχνίδι. Δεν μπορώ να τους ακούω. Και εσύ ρε Λιμιάτη και εσύ είσαι λίγο εριστικός αγόρι μου. Είσαι και εσύ λίγο εριστικός. Και είναι κρίμα. Με τον Άτο Καραγκιόζη να πούμε δεν κάθεται να δει τη φιέστα του. Η τοξικότητα. Κάτσε να δεις την ήττα σου ρε. Κάτσε ρε να δεις την ήττα σου ρε νούμερο. Κάτσε που τρως 7 τεχνικές ρε Καραγκιόζη για να φύγεις ρε. Τα πάει να κάνεις μπάνιο να χέσεις και να πας με το λεωφορείο ρε. Κάτσε να δεις την ήττα σου μωρή Σόνια με μουστάκια. Ρε, και όλοι για το ίδιο θέμα ρε. Για το ίδιο θέμα ρε. Αντί να μιλήσουμε για την πανάξια νίκη του Ολυμπιακού, συζητάμε για την ΕΡΤ. Όχι να μιλήσουμε και για το... Δεν μπορώ να το δεχτώ ρε μπάμπη, να μιλήσουμε, γιατί εγώ είδες πόσες φορές έχουμε αποκτήσει μια φιλοσοφία να μιλάμε για το αντικειμενικό. Να μιλήσουμε για το αντικειμενικά, θα είναι ένα ωραίο παιχνίδι. Ωραίο δεν ήταν το μάτς. Με καλάθια εκατέρωθεν, με φάσεις ωραίες, με το ένα με το άλλο. Να σχολιάσουμε το ωραίο μάτς. Και είναι ο καλύτερος ρε. Πώς θα γίνει ρε. Τι να κάνουμε τώρα. Να παίζουμε 4. Τι θέλετε να γίνει τώρα δηλαδή. Δηλαδή πείτε μου τι να κάνουμε. Μπορικό. Όχι ναι. Ποιος είπε ρε παιδιά μιλάνε, ότι θα βιάσω την κόρη σου και εσύ θα κοιτάς. Τα θυμάστε αυτά τα περσινά. Ρε παιδιά μην παθαίνουμε. Ξέρετε είναι ιδίωμα Μπίλι του λαού μας. Ξεχνάμε εύκολα. Ένα πολύ ωραίο μήνυμα. Έχουμε πήξει στην αντικειμενικότητα από τους κανονικούς δημοσιογράφους Μπάμπη. Προτιμούμε εσάς που τουλάχιστον δεν κρύβετε τις απόψεις αλλά και τις οπαδικές προτιμήσεις σας. Πρέπει να δίνει χιλιάρικα για τις τρολάρες που παίζει. Πρέπει να δίνει. Λοιπόν, τα βλέπεις τώρα εδώ πέρα. Έχεις κατεβάσει εδώ πέρα χαρτί υγείας. Αυτό που κάνει εδώ ένα ταμπλού, κορίτσι μου, δεν είναι σχόλια. Είναι χαρτί υγείας, παιδί μου. Εντάξει ρε παιδιά, τώρα ο Μπαρτζόκας δεν μπορεί να μην είναι στο πάνθεον τώρα των μεγάλων προπονητών παρευρωπαϊκά. Έχει τιμωρηθεί ποτέ κανένας για κάποιο παράπτωμα σοβαρό. Τιμωρήθηκαν αυτοί στα τέμπη. Έχει τιμωρηθεί καμιά κυβέρνηση. Ο ΠΚΠ φάγαν τα εκατομμύρια, τιμωρήθηκε κανένας. Τι περιμένεις να τιμωρηθεί τώρα ο Γιαννακόπουλος. Δεν τιμωρείται κανένας. Αυτή η ατιμωρησία στη χώρα
έχει λάβει ανεξέλεγκτες διαστάσεις. Γέρασες, λέει, άσε τα παιδιά ήσυχα. Για το Μπίλι δεν το λες. Γέρασε. Για μένα αποκλείεται. Για Ραταμπλού γέρασα, κορίτσι μου. Γιατί εγώ με νιάτο. Είμαι γέρικο άλογο, Ραταμπλού. Εγώ με νιάτο. Είμαι I'm an old horse. Άλλες ιστορίες. Κοίτα, εγώ έχω και 30ετή εμπειρία στο μικρόφωνο. Το παίζω και λίγο το μικρόφωνο. Σου κάνω κάτι ωραία. Είσαι μικροφωνίερ. Είσαι από τους αγαπημένους του γιατί μου το λέει. Ναι, ρε Προκόπη, όχι το ποχεζόνι, άρε. Είσαι τρελός, ρε. Το κολοβάζελο, τον αλήτη. Αλλά θα πω, πάλι μου το φορτώσατε πάλι γάμο. Όχι, δεν ρε, θα τελειώσουμε Προκόπη. ποτέ το live. Είπαμε το πρόγραμμα για τη νέα αθλητική σεζόν. Είπαμε κάθε Δευτέρα στις 10. Γαύρι από Κούνια. Ναι, γάβρα από κούνια. Να δούμε τώρα πώς θα πάει. Πιστεύω ότι θα έχουμε πολλά πράγματα να λέμε, θα είμαστε πιο χαλαροί. Και θα δούμε, παιδιά, επιφυλασσόμεθα. Ίσως μας βοηθήσει λίγο. Μακάρι να γίνει το 3-1 Τετάρτη. Αλλά και αν δεν γίνει αυτό, πάλι θα βγούμε. στα φρύδια μας τα δυο. Πάντα άρρωστοι με τον Ολυμπιακό. Ναι. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Σπύρο. Πρωταθλητές Ευρώπης.